Παραμονή Χριστουγέννων και με τη Σωτηρία και τον Κωνσταντίνο θα ετοιμάσουμε μπισκότα και γάλα για τον Άη Βασίλη. Η Δέσποινα, ο Παναγιώτης και η μαμά κοιμηθήκανε. Εμείς θα ετοιμάσουμε για τον Άη Βασίλη μπισκότα με γάλα για να μας φέρει τα δώρα. Εδώ η Σωτηρία μας έφερε μπισκοτάκια με τον ντουλάπι και εδώ στο ωραίο πιάτο το χριστουγεννιάτικο ετοιμάζει τα μπισκότα για τον Άη Βασίλη. Εκεί η Σωτηρία ετοίμασε και ένα χαρτάκι που λέει για τον Άη, το βάλουμε Βασίλη, και λίγο γάλα, γιατί θα έρθει πεινασμένος ο Άη Βασίλης, κουρασμένος και θα θέλει να πιει γαλατάκι και μπισκότα. Μπράβο τη Σωτηρία. Τώρα θα πάμε να τα βάλουμε στο χριστουγεννιάτικο το δέντρο για να έρθει το βράδυ που θα κοιμόμαστε Και να αφήσει τα δώρα. και να μας αφήσει τα δώρα. Ναι. Θα τα βάλεις εδώ στο δεντράκι. Και τώρα θα πάμε να κοιμηθούμε και αύριο το πρωί ελπίζουμε ο Άη Βασίλης να έχει έρθει το βράδυ για να μας έχει φέρει τα δώρα μας. Κάτσε Κωνσταντίνε. Όποιοι είναι καλά παιδάκια θα φέρει ο Άη Βασίλης τα δώρα.